Σε κάθε εξωτερική δραστηριότητα μπορεί να εκτεθείς σε άγριες συνθήκες. Το κάθε άθλημα έχει τους τραυματισμούς του. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη σκοτεινή πλευρά του shore. The dark side of the shore. Είναι πολύ σημαντικό για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει αυτό το χόμπι να γνωρίζει όλες τις δυσκολίες που πρόκειται να περάσει, ώστε να είναι προετοιμασμένος και να μην το μάθει με το δύσκολο τρόπο. Πήρα ρε! Αυτό είναι! Με εξοπλισμό περίπου 1 κιλό και με τεχνητά δολώματα βυθιζόμενα πάνω από 80 γραμμάρια, σίγουρα δεν είναι ένα χαλαρωτικό και ευχάριστο ψάρεμα. Η πιο κλασική περίπτωση βλάβης είναι η επικονδυλίτιδα. Η συνεχής κίνηση που κάνεις με το χέρι όταν τζιγκάρεις έχει σαν αποτέλεσμα να καταστρέφει τους στένοντες και να δημιουργεί χρόνια προβλήματα όπως η επικονδυλίτιδα. Εγώ προσωπικά έχω καταστρέψει το δεξί μου χέρι και γι' αυτό πολλές φορές αναγκάζομαι να χρησιμοποιώ το αριστερό ως εναλλακτική λύση. Είναι πολύ κλασικό και στους ταινίστες αυτό το πράγμα για τους ίδιους λόγους που χρησιμοποιούν τόσο πολύ τα χέρια τους. Μπορώ να πω ότι αν γύριζα το χρόνο πίσω θα έκανε ένα καλό ζέσταμα στην αρχή και πολύ καλές διατάσεις στο τέλος. Θα με είχε σώσει από πολλές καταστάσεις. Τώρα το μόνο που μπορώ να κάνω, βάζω ένα περιβραχιόνι, όπως λέγεται αυτό, προληπτικά για το αριστερό χέρι και όσο μπορώ τουλάχιστον να ξεκουράζω το δεξί μου. Γενικά γνωρίζω πάρα πολλά παιδιά που ταλαιπωρούνται από διάφορους τραυματισμούς που είναι και στους ώμους και στα δικέφαλα. Θέλει μεγάλη προσοχή. Αν και είμαι τυχερός που δεν έχω πρόβλημα με τα χέρια μου, σίγουρα θα χρειαστώ ένα ζευγάρι γόνατα. Όλη αυτή η πεζοπορία που κάνουμε για να καταφέρουμε να πάμε σε σημεία, γιατί όλο ψάχνουμε, μιας και δεν υπάρχουν μονοπάτια και όταν φτάνεις κοντά στα βράχια είναι πάρα πολύ άνισα τα πατήματά σου. Καταπιέζονται πάρα πολύ τα γόνατα, αυτό το πρόβλημα έχω. Ειδικά τους χειμερινούς μήνες που με πιάνουν πιο πολύ. Άλλο ένα πιο δευτερεύον, όταν ψαρεύω πάρα πολύ ώρα, με πιάνει λίγο η πλάτη μου πιο ψηλά. Και δεν έχουμε φτάσει καν στις μάχες, ρε φίλε. Τρελό έτσι, την μπορεί να πάθεις χωρίς να έχεις πιάσει ψάρι ακόμα. Αυτό είναι πολύ καλό. Στις μάχες με κάποιο μεγάλο ψάρι. Να σας πω για αρχή ότι και να βγάλω και αυτό το μύθο, μέχρι και 1 κιλό ψάρι στο shore δέχεσαι μεγαλύτερη καταπώνηση σωματικά να το βγάλεις, παρόλο που είναι πιο εύκολο. Δηλαδή, σου πει να σου πάρει πιο πολλή ώρα, αλλά δεν θα κουραστείς. Ενώ στο shore σε πεθάνει. Τώρα, να μιλήσω για μεγαλύτερα θυράματα, επειδή δεν θα έχει σίγουρα το σώμα σου προετοιμασμένο για μια τέτοια μάχη, φαντάσου τι σοκ θα δεχτεί το σώμα σου, μυϊκά πιο πολύ, ή το βγάλεις ή το όχι. Έχεις γαμηθεί. Το χειρότερο που έχω πάθει από ψάρι είναι μια τεράστια μελανιά εδώ στο πόδι από πάνω. Δωράκια από τούνα και αλέκο ήταν αυτή η μελανιά. Τη θυμόμουν για μια εβδομάδα και από το ίδιο ψάρι, να πω, μας είχε σακάτεψει όλους.
μέση, πολύ βαρύ. Σε πονάει μέση τώρα μια εβδομάδα, δεν μπορείς να κουνηθείς, ούτε από το κρεβάτι δεν μπορούσα να σηκωθώ. Μανάλι είναι αυτό, ρε. Τον Άκη. Καλό, Δεν είναι όλες οι μέρες ιδανικές, παιδιά. Μπορεί να εκτεθούμε σε ακραία καιρικά φαινόμενα και τότε δεν υπάρχει σωτηρία. Τι να πω, από βροχή. Δεν έχω δοκιμάσει τα ποτάκια μου σε βροχή αυτά. Μπορούμε να σωθούμε, ξέρεις. Υπάρχει και σπηλιά άμα θες να καβατζωθούμε. Έχουμε χάσει, να ξέρετε. Κρύο, ζέστες, ηλίαση, κύματα. Θα σας πει και ο Αλέξης την εμπειρία του για τα κύματα. Θερμοπληξίες. Και όσο για τη ζέστη, και αυτός είναι και ένας λόγος που φοράμε UV, γάντια, αντιλιακά, άπειρα εγκάβματα, δυσφορία από τη ζέστη γενικά. Τώρα να ανεβαίνεις πανηφόρα 40 λεπτά, 40 βαθμούς, άπνοια, έχει λίγο ξύλο η φάση. Το δυνάμωσε! Όλοι έχουμε ιστορίες να λέμε, αλλά ένα κύμα με κατάφερε να με έχει στο κρεβάτι για 3 μέρες. Είχα σηκώσει πυρετό, είχα αρρωστήσει. Τώρα, άμα έχεις να ανέβεις σε 40 λεπτά ανηφόρα μετά, την έχεις πατήσει, φίλε. Και ειδικά άμα δεν έχεις πάρει αδιάβροχα ή αλλαξίες. Γρήγορη ιστορία. Είχα φάει κι εγώ ένα κύμα, το οποίο ήταν καλοκαίρι βέβαια, αλλά ένιωσα λες και έχει πάρει κάποιος ένα 10 κιλό γεμάτο νερό και μου το πέταξε στο στήθος. Σοκ. Τι έχω πάρει. Αυτό σου πήρε. Μπορεί. Αυτός είναι. Έλα πίσω! Το παράμαλο. Ναι, το κόψε. Ναι. Λακά! Μείον 10 ευρώ. Έτσι χωρίς λόγο, επειδή ξύπνησε ο άλλος Κυριακή σήμερα και ήρθε. Ήθελε να μου πάρει 10 ευρώ. Πήρα. Άφησα το καλύτερο για το τέλος, το συναισθηματικό κομμάτι, για όσους φίλους είναι συναισθηματικοί σαν και εμένα. Το ψάρεμα που δεν θα πιάνεις ψάρια, πόσο πολύ μπορεί να σε καταβάλει, να είσαι στο κρεβάτι για μέρες και να κλαις. Βοηθήστε λίγο ρε, πίσω από τις κάμερες. Σας παρακαλώ, δεν έχω τι να πω. Έπιασα καλόγρια! Εντάξει.
αυτή καλό, πρέπει να πίναγε πάρα πολύ. Θα έπρεπε να γνωρίζει κάποιος που είναι να ξεκινήσει ότι δεν είναι και το πιο αποδοτικό ψάρεμα και όλο αυτό μπορεί να σε στεναχωρήσει, γιατί θα υπάρχουν πάρα πολλές μέρες που δεν παίρνεις ψάρια και άμα συγχωνεύσεις μαζί και την καταπώνηση, τη σωματική και όλη την ταλαιπωρία από τις συνθήκες, δεν θα περάσει καλά. Μου είπες πολύ μέσα. Αλλά δεν το ρισκάρεις, φίλε. Ό,τι και να είναι, δεν το ρισκάρεις. Ό,τι και να είναι, φίλε, δεν του δίνεις. Τον Άκη είναι. Κάνει. Γεια σου. Όσο μπορώ δεν πάω το αναφίστο. Τι είπε ο άνθρωπος. Μπράβο του. Ναι ρε μάγκα. Φυγέ. Δεν φεύγει ρε. Το δώσω. Δώσ' το, πρόσεχε το. Ω, ρε φίλε, δεν φεύγει από τα βράχια. Είναι μαγιάτικο. Όπου να είναι. Το γάτζο. Μην το ανοίξει τέρμα, Ιάσονα. Μπράβο, μπράβο ρε. Φύγε. Καλέκο είναι πολύ καλό. Αν θέλετε να συνεχίσω να πηγαίνω να κάνω τις φυσικοθεραπείες μου, πατήστε το like, κάντε μια εγγραφή παιδιά
και γράψτε μου στα σχόλια ότι είστε εδώ για μένα, για μας. Πάμε να φύγουμε σιγά σιγά γιατί έχω αφήσει το χέρι για φυσικοθεραπείες.